Μπορεί το όπλο της αεροπορίας στρατού να είναι το νεότερο του στρατού Ξηράς, ωστόσο οι ρίζες του ξεκινούν από τις πρώτες πτήσεις της στρατιωτικής αεροπορίας με τον υπολοχαγό Δημήτρη Καμπέρο το 1912. Τα 100 χρόνια της αεροπορίας στρατού και ιδιαίτερα τους πρωτοπόρους της τίμησαν σε ειδική εκδήλωση στη ΛΑΕΔ τα στελέχη της Διεύθυνσης Αεροπορίας Στρατού. 1912-2012, 100 χρόνια αεροπορία στρατού. Η Διεύθυνση Αεροπορίας Στρατού του Γενικού Επιτελείου Στρατού πραγματοποίησε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα εκδήλωση στη Λέσχη Αξιωματικών Ενόπλων Δυνάμεων με θέμα «Ένας αιώνας αεροπορίας στρατού. Οι πρωτοπόροι». Η σημερινή αεροπορία στρατού είναι αποτέλεσμα της εξελικτικής πορείας που ξεκίνησε με τη στρατιωτική αεροπορία και πρώτες πτήσεις με τον υπολοχαγό πυροβολικού Καμπέρο το 1912. Την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού Αντιστράτηγος Κωνσταντίνος Γκίνης, αλλά και ο Α' υπαρχηγός του ΓΕΣ Αντιστράτηγος Νικόλαος Σταμουρίδης, ο οποίος μάλιστα προέρχεται από το όπλο της αεροπορίας στρατού. Αν και το νεότερο όπλο, η ενεργό συμμετοχή του σε όλες τις δραστηριότητες του στρατού μας είναι αξιομνημόνευτη. Στη βάση της σύγχρονης επιχειρησιακής αντίληψης που απαιτεί ισχυρές και ευέλικτες χερσαίες δυνάμεις για την αντιμετώπιση οποιασδήποτε απειλής, η αεροπορία στρατού αποτελεί ισχυρό χαρτί στα χέρια κάθε διοικητή για να επηρεάσει την εξέλιξη του αγώνα στο πεδίο της μάχης. Πάνω από 150 ελικόπτερα, κυρίως ελικόπτερα και αεροσκάφη. 40 με 50 ελικόπτερα να ήρθανται κάθε μέρα, ημέρα και νύχτα, σε όλα τα μήκη και πλάτη της Ελλάδος. Ένα εξαιρετικό και δυσαναπλήρωτο προσωπικό. Δισεκατομμύρια ευρώ σε υλικό και εγκαταστάσεις ανυπολόγιστης αξίας στα 3 αεροδρόμια μας. Συμμετοχή σε όλες τις εθνικές και διακλαδικές ασκήσεις και εκπαιδεύσεις με όλους σχεδόν τους σχηματισμούς του στρατού Ξηράς, αλλά και το πολεμικό ναυτικό και την πολεμική αεροπορία. Στην εκδήλωση παρουσιάστηκε αρχαιακό υλικό της Διεύθυνσης Ιστορίας Στρατού και ιστορικά στοιχεία που συλλέχθηκαν από το Σύλλογο Αποφύτων Πρώτου Γυμνασίου Πρώτου Λυκείου Νίκαιας Όμηρος. Το 1912, σε μια περιοχή των Θηβών, οι κάτοικοι άκουσαν ένα θόρυβο αεροπλάνο και έτρεξαν έξω από τα σπίτια τους για να δουν περί τίνος πρόκειται. Ένα φαρμάν το οποίο είχε παραλυφθεί υπερίπτατο της περιοχής εκείνης. Σήμερα υπερίπτανται τα Απάτσι. Μανά, προβάλλουν ξαφνικά μέσα από το Αιγαίο τα πλάτη τα τρομερά Απάτσι, Aegean Hawk και F-16 που έχουν μέσα τα τρόμητα παιδιά σας, ακίμητρους φρουρούς της πατρίδας, πιστοί στα ιδανικά σας. Το όπλο της αεροπορίας στρατού είναι το νεότερο, το έκτο κατά σειρά όπλο του στρατού Ξηράς και με την πλήρη αναβάθμιση των δυνατοτήτων των μονάδων του και την απόκτηση νέων σύγχρονων επιθετικών και μεταφορικών ελικοπτέρων αποτελεί τον πολλαπλασιαστή ισχύος του στρατού Ξηράς, ενώ επιτελεί και σπουδαίο κοινοφελές έργο. Η ιστορία της αεροπορίας στρατού είναι και η ιστορία των στελεχών της. Άνθρωποι οι οποίοι είτε ως χειριστές, είτε ως μηχανικοί, είτε ως επιτελείς ή διοικητές, γοητευμένοι από τη μαγεία του αεροπορικού αντικειμένου και συναισθανόμενοι την ευθύνη του χειρισμού και της διαχείρισης των πανάκριβων και πανίσχυρων μέσω της αεροπορίας στρατού, πάσχησαν και πασχίζουν για την ασφαλή διεξαγωγή των πτήσεων και τη συνεχή προαγωγή του όπλου. Ιερό μας χρέος είναι να κρατάμε βαθιά στη μνήμη μας τους 39 εξαίρετους συναδέλφους, οι οποίοι έδωσαν τη ζωή τους κατά την εκτέλεση του καθήκοντος και οι οποίοι θνητοί μεν πρώτερον, νυν Αθανασίας μετοχή.